Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που ανοίγουμε κάτι box που έχω μαζέψει εδώ κάτι μέρες που μαζεύω αυτά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο κουτί. Ξεκινάμε, ανοίγουμε. Θα αφήσουμε ένα αρέα και ένα... δεν ξέρω τι είναι αυτό, που ανοίγει τα καρύδια. Πάμε σε ένα άλλο box. Αυτό εδώ το σαραντάρι. Ανοίγουμε. Ωραία, 10 για το Nostan, 5 για το 15 για το Legendary και 8 για το Epic. Να δούμε, έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Και ένα free spin. Περιμένετε, πατάω πώς να δω τη διαφήμιση εγώ και το ανοίγουμε μετά. Λοιπόν παιδιά, το ανοίγουμε, πάμε. Τι θα τύχουμε? 3. Εντάξει, τώρα τύχουμε. Οπότε πήραμε 3 gems. Έχουμε κι άλλο. Πατάω πώς να το ξαναπάρουμε. Παιδιά, το ανοίξαμε, πάμε. Τι θα τύχουμε? 5 gems. Κλασικά. Έχουμε άλλο? Όχι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.